Σήμερα ξεπεράσαμε, θα έλεγα πιάσαμε τιμές ρεκόρ για τη φετινή περίοδο. 120,6 θερμικά ΜΒ ζήτησε η πόλη και το σύστημα ανταποκρίθηκε, η τηλεθέρμανση ανταποκρίθηκε. Όπως είναι γνωστό, πράγματι σήμερα έχουμε καιρικές συνθήκες δύσκολες, με την αναβάθμιση που κάναμε από τον Ναής Καρδιάς και με τις δεξαμενές που έχουμε, η ζήτηση της πόλης καλύφθηκε πλήρως από το σύστημα της τηλεθέρμανσης. Είναι γνωστό, την προηγούμενη φορά τα είπαμε, πήγαμε και μαζί, πήραμε πάνω από 10 ΜΒ επιπλέον από αυτά που πέραμε προτού να κάνουμε την αναβάθμιση και ανταποκριθήκαμε πλήρως στη ζήτηση της πόλης. Από τον Ναής Καρδιάς δηλαδή η τηλεθέρμανση άντλησε 90 θερμικά ΜΒ περίπου. Παραπάνω πήραμε, γύρω στα 94, η πόλη ζητούσε γύρω στα 105, συμπληρώνεται το υπόλοιπο από τις δεξαμενές θερμότητες που έχουμε εγκατεστημένες στο λεβιτοστάσιο κάτω της τηλεθέρμανσης. Προσωπικό όλοι βοήθησαν στο να ανταποκριθεί το σύστημα. Φαντάζομαι ότι αυτό όμως είναι και τα όρια του συστήματος, έτσι δεν είναι, της τηλεθέρμανσης. Όχι, μπορούμε να πάρουμε και επιπλέον. Η ζήτηση ήταν συγκεκριμένη. Δηλαδή είχαμε τις δεξαμενές γεμάτες και από εκεί και πέρα κατευθείαν δίναμε στην πόλη και συμπληρώναμε από τις δεξαμενές. Φυσικά θα δοκιμαστούμε, όπως είπα και εγώ, αν πάμε και στους -15, -20 βαθμούς. Δεν ξέρουμε, θα κάνουμε συμβόλαια με το καιρό. Εμείς είμαστε πανέτοιμοι, έχουμε και λίγο πετρέλαιο μέσα σήμερα, θα δούμε τι θα κάνουμε με το πετρέλαιο, για να ανταποκριθούμε πλήρως σε όποια θερμοκρασία. Για να λειτουργεί και ο Λέβητας πετρελαίου. Ακριβώς αυτό εννοώ, παράλληλα δηλαδή με τη ζήτηση, αν είναι μεγάλη, ενισχυτικά θα βάλουμε και το Λέβητα πετρελαίο.